God damn. Τι έχεις? Μαλάκα, γυρνάνε όλα. Όλα γυρνάνε. Φωτοσύνθεσης. Ωραίος, αυτόνομος, γελάει με τα αστεία του. Πόσο σημαντικό πράγμα είναι αυτό. Ένα κοντινό στο ράπ. Στα μέθανα είχαμε το Φλάφι, το Λούνα Πάρκ και είχε αεροπλανάκια αυτά που είναι στο... Με τα τρελά μπαλοζουάκια. Είναι αστεία, μου τα χάρισε η μαμά μου και τα τρία. Έχεις δει καβλή από κάτω, έτσι. Δέος, καβλή. Ο Πιτουράς μου λέει, σου πήραμε ένα τσέσνα και μπήκα μέσα και το έχει το τσέσνα πάντες έτσι φρά. Μου έκανε και αυτό το... Και τι γίνεται με το που ανεβαίνει, είναι... Κάνε σταμάτα. Ωρε μαλάκα, να σου γαμίσω, πρόσεχε μαλάκα, πρόσεχε. Τι πρόσεχε ρε μαλάκα. Πρόσεχε μαλάκα, αλλά έρθει πρόσεχε. Κάνε το σταυρό σου για να δω, κάνε το σταυρό σου. 1, 2, 3, 4. Μπράβο. Στα χέρια μου! Μπορείς! Με τα τρελά μπαλοζουάκια. Έχεις δει κάτι γατιά που γεννιούνται με... Κάτι γατιά που γεννιούνται και έχουν τσίμπλα και βλένα. Βεβαίως. Τον είχα παίξει με μια θεία μου. Καβλή.